Λοιπόν, βρίσκεσαι στην Αγγλία και θέλεις να ξεκινήσεις Bike Track Day. Θα σου πω τι χρειάζεσαι. Πάμε. Πρώτον, χρειάζεσαι μία μηχανή, το οποίο είναι και το πιο λογικό. Δεύτερον, χρειάζεσαι ένα κράνος. Και ένα κράνος, όχι ό,τι και ό,τι. Μην πάρετε ψεύτικα κράνη από Alibaba, AliExpress και δεν ξέρω τι άλλο από Amazon. Σιγουρευτείτε ότι το κράνος σας έχει το αυτοκολλητάκι, αυτό το χρυσό με το σταυρό πίσω ή στο πλάι όπου το βάζει κάθε κατασκευάστρια εταιρεία. Σιγουρευτείτε ότι θα χαλάσετε τα λεφτά σας σε ένα κράνος αξιόπιστο και αυτό που σας εφαρμόζει καλύτερα στο κεφάλι. Τρίτον, θα χρειαστείτε μία προστασία πλάτης, το full long length, αυτό που φτάνει μέχρι πίσω κάτω χαμηλά στην ουρά σας. Τέταρτον, τα γάντια που θα πάρετε να είστε σίγουροι ότι καλύπτουν μέχρι και τον καρπό σας, δερμάτινα μόνο. Η στολή σας μπορεί να είναι είτε δύο κομμάτια είτε ολόσωμοι μόνο δερμάτινες. Μην πάρετε τίποτα textile ή ξέρω εγώ οτιδήποτε άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Οι μπότες σας επίσης και αυτές θα πρέπει να είναι δερμάτινες και αναγνωρισμένες με CE approvals για track days. Έπειτα λοιπόν από ένα ατύχημα στο MotoGP, δύο αγωνιζομένων οι οποίοι οι μηχανές τους μπλέχτηκαν στις μανέτες του μπροστινού φρένου και του συμπλέχτη, η FIM εφάρμοσε ως απαραίτητο ρόλο για όλους να χρησιμοποιούν αυτήν εδώ την προστασία. Είναι ένα μεταλλικό πραγματάκι το οποίο όπως βλέπετε γυρίζει πάνω κάτω. Το δικό μου συγκεκριμένα έχει και βίδες τις οποίες μπορείτε να τις χαλαρώσετε όπως βλέπετε σε όλες τις περιπτώσεις και να το ρυθμίσετε ανάλογα το που σας ταιριάζει πάνω στη μηχανή σας. Αυτά τα περισσότερα είναι στάνταρ εδώ στο τιμόνι, έχουν κάποιους αντάπτερες για να μπορέσετε να το σφίξετε. Εγώ απλά το έχω χαλαρώσει λίγο τώρα για την φάση του βίντεο και όπως βλέπετε χωρίς αυτό δεν μπορείτε να μπείτε. Αυτά δεν είναι απαραίτητα. Αυτά ονομάζονται rear set ή όπως λέμε μασπιέδες ή δεν ξέρω τι άλλο πώς τα ονομάζετε. Δεν είναι όμως απαραίτητα, αλλά είναι πάρα πολύ χρήσιμα, διότι αυτά θα σας βοηθήσουν να πάρετε τη σωστή θέση του σώματός σας επάνω στη μηχανή, έτσι ώστε να αποφύγετε οποιοδήποτε κακιά στιγμή μέσα στην πίστα και να φύγει το πόδι σας από κάτω και να μπλεχτεί μέσα εδώ στο φρένο με αποτέλεσμα να σας κάνει να πέσετε. Για μεγαλύτερη λοιπόν άνεση, ένα ρυθμιζόμενο σετ μασπιέδων θα ήταν ένα από τα πιο βολικά πράγματα για να μπορείτε να βάλετε στη μηχανή σας, ένα από τα πιο βολικά αξεσουάρ για να μπείτε σε μία πίστα και να ξεκινήσετε τα track day. Αν είστε φίλος της Akrapovic όπως εγώ ή οποιαδήποτε άλλης aftermarket εξάτμισης, σιγουρευτείτε ότι θα έχετε ένα σιγαστήρα για να μειώσετε το θόρυβο. Υπάρχουν περιπτώσεις στις οποίες κάνουν έλεγχο μέτρησης θορύβου στις εξατμίσεις, είτε με τον κόφτη ας πούμε ξέρω εγώ, το baffle, πως αλλιώς να το πούμε, οι οποίες δεν έχουν αφήσει τον ενδιαφερόμενο να μπει μέσα στην πίστα γιατί πάει παραπάνω από τα όρια που έχουν θεωρήσει στην Αγγλία. Είναι ανάλογα σε ποια πίστα θα πας. Έχουν 98 μέχρι 102 decibel όριο. Αν η εξάτμιση σας κάνει περισσότερο θόρυβο, δεν θα σας αφήσουν να μπείτε. Ένα άλλο πράγμα που σίγουρα θα χρειαστείτε και θα πρέπει να είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση είναι τα ελαστικά σας. Τα ελαστικά σας θα πρέπει να σιγουρευτείτε ότι δεν είναι πρώτον παλιά, να έχουν ανοίγματα, σκασίματα, να έχουν ξεραθεί και να έχουν φθορές όπως αυτά εδώ που βλέπετε εδώ, παρότι το πέλμα είναι τέλειο, εδώ λόγω συνεχής πίεσης έχουν ανάψει, είναι κάτι που δεν μπορείτε να το δείτε πολύ ευδιάκριτα στην κάμερα, αλλά έχουν ανάψει από θερμοκρασία και αυτά τα λάστιχα χρήζουν αλλαγή για την επόμενη φορά μέσα στην πίστα. Το ίδιο ισχύει και για το πίσω. Πρέπει να σιγουρευτείτε ότι τα φρένα σας είναι σε καλή λειτουργία, δεν υπάρχουν διαρροές, έχουν φρέσκα τακάκια και οι δίσκοι τουλάχιστον να είναι σε μια πάρα πολύ καλή κατάσταση.
Ένα ακόμα πράγμα που θα έπρεπε να δώσετε στόχο και σημαντικό πάρα πολύ για να μην γίνετε ρόμπα μέσα στην πίστα και ψάχνετε να βρείτε άγκυρες και αερόστατα και αλεξίπτωτα για να σταματήσετε, είναι η κατάσταση των υγρών φρένων. Σιγουρευτείτε ότι τα έχετε αλλάξει πρόσφατα και έχετε εξαερώσει το σύστημα. Εάν είναι μια δουλειά η οποία σας δυσκολεύει, συμβουλευτείτε έναν επαγγελματία. Θα πρότεινα και θα συμβούλευα τον κάθε ενδιαφερόμενο για την πίστα να το κάνει σε ένα συνεργείο εξουσιοδοτημένο, έτσι ώστε να είστε σίγουροι ότι η μηχανή σας δουλεύει με απόλυτη ασφάλεια. Τι άλλο επίσης πρέπει να προσέξουμε? Το τέντομα της αλυσίδας, να μην είναι χαλαρή όπως αυτή εδώ. Έτσι, θα πρέπει να σιγουρευτούμε ότι οι λειτουργίες στα συστήματα της μηχανής, ηλεκτρονικά, σύστημα ψήξης και όλα τα συστήματα που έχει η μηχανή, ότι δουλεύουν άψογα και δεν πρόκειται να βάλουμε όχι μόνο τη δική μας ζωή σε κίνδυνο, αλλά και τη ζωή των υπολείπων μέσα στην πίστα. Λόγω αμέλειας ιδιοκτητών μηχανών που απέρριψαν την καλή λειτουργία της μηχανής, που αμέλησαν την καλή λειτουργία της μηχανής, έγιναν ατυχήματα μέσα στην πίστα και δυστυχώς την πλήρωσαν κάποιοι που δεν έφταιγαν. Λοιπόν, μείνετε συντονισμένοι γιατί έχουμε να πούμε και άλλα ακόμα πράγματα για τον τρόπο οδήγησης μέσα σε μια πίστα. Ποιες πίστες μπορείτε να πάτε σαν αρχάρι για να μάθετε πίστες, να μάθετε να οδηγάτε μέσα στην πίστα και να δώσουμε και λίγα tip σε θέμα τοποθέτησης του σώματος επάνω στη μηχανή και πώς το κάθε πράγμα δουλεύει επάνω στη μηχανή και σε μια πίστα. Πράγματα που δεν τα ήξερα, πράγματα που τα έμαθα ψάχνοντας στο διαδίκτυο. Θα τα πούμε σύντομα. Μείνετε συντονισμένοι.